high-tech εργαστήριο φυσικής που έχετε δει ποτέ. Εδώ η τεχνολογία συναντά την επιστήμη και τον αυτοσχεδιασμό. Το ρομπότ μας ο Μίτσος είναι έτοιμο. Ελπίζω. Αν όχι, τότε φταίει η Πανσέλινος. Κανόνες, παιδιά. Όλα θέλουν κανόνες. Και πάνω απ' όλα έναν χάρακα. Εγώ κρατάω το χρόνο, αλλά και το μυστικό της ταχύτητας του ρομπότ. Και εγώ θα φροντίσω να μην χάσουμε τον δρόμο μας, εκτός κι αν μπλέξει το GPS. Αφού λοιπόν μετρήσουμε τον χρόνο σε δευτερόλεπτα που χρειάζεται ο Μίτσος να πραγματοποιήσει μια διαδρομή, της οποίας έχουμε μετρήσει το μήκος σε εκατοστά, τότε χρησιμοποιούμε το τύπο V ίσον S προς ΔΤ για να προσδιορίσουμε την ταχύτητα σε εκατοστά ανά δευτερόλεπτο. Προσοχή, παιδιά! Μία λάθος στροφή και το ρομπότ μας καταλήγει στο 0 το νόμο της φυσικής. Θυμάστε ότι οι διαδρομές πρέπει να είναι ίσιες, όχι κυκλικές όπως στο μυαλό μου το διαβάζω. Θα μελετήσουμε ευθύγραμμες κινήσεις. Το ρομπότ μας ο Μίτσος θα ξεκινήσει την πορεία του. Εκτός άμα νομίζει ότι είναι σε διακοπές. Η επιστήμη είναι τέλεια όταν δεν είναι τέλεια. Πάμε για λίγο calibration. Ή αλλιώς μπορούμε να δώσουμε λίγο αγάπη και φροντίδα. Έτοιμοι! Ξεκινάμε το χρονόμετρο. Σαν Ολυμπιακοί αγώνες, μόνο που το μετάλλιο είναι η γνώση. Και ναι, βλέπουμε ότι ο Μίτσος ολοκλήρωσε τη διαδρομή. Το μήκος είναι 50 εκατοστά και ο χρόνος είναι 20 δευτερόλεπτα. Άρα η ταχύτητα είναι 2,5 εκατοστά ένα δευτερόλεπτο. Καλύτερα και από το Wi-Fi μου. Τελικά το ρομπότ είναι πιο σταθερό και από μένα στις εκτάσεις. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να διαβάσει περισσότερο. Δες πόσο συναρπαστική είναι η φυσική, θα την κατανοήσεις. Βλέπουμε ότι η ταχύτητα είναι σταθερή. Ο Μίτσος δεν έχει ψυχολογικές διακυμάνσεις, παιδιά. Το μήνυμα της ημέρας. Με την επιστήμη όλα είναι δυνατά. Εκτός από το να βρω το φαγητό που έχω κρύψει στο ψυγείο. Κυρίες και κύριοι, ο Μίτσος μας απέδειξε ότι η φυσική και η τεχνολογία είναι καλύτεροι φίλοι. Και εμείς είμαστε